Ladies and gentlemen, good evening and welcome. I'm extremely pleased tonight to welcome a speaker with an unusual and very original topic. Mrs. Tatiana Poulou from the Ephorrhea of Antiquities in Attica is, as many of you know, a specialist in the early Iron Age of Greece, and she first came to our general attention, as indeed to, I think, many of your attention, when she excavated a most extraordinary collection of Iron Age jewellery on the Philopapos Hill. She presented this material in an application for a British school centenary bursary to go to Britain, with the suggestion also that she might look at the Lucieri archive at the same time, since it was known that he'd been excavating in the same area. Now, I think her findings are an extraordinary advert for the centenary bursaries, and I do see many young members of the service here, so please be encouraged to apply if you have material, because inevitably you will not find what you think you will find riches apart. And this is exactly what we're going to hear about tonight. Tatiana studied in Paris, where she completed her studies at the Sorbonne, and then has had a long career excavating across Greece, arriving, I think, in Athens in 1997, where she was involved in the organisation for the construction of the new Acropolis Museum. From there, she has passed to working in the area, primarily in the area of Philopapos, but within her duties with particular responsibility for the area of Plaka, Thissou, Petralona, and the wider Philopapos area. So what she's going to present to us tonight, I think, is an extraordinary mixture of archival research and a depth of knowledge of central Athens. You're very welcome, and we're very excited to have you with us. Thank you. Σας καλησπερίζω και εγώ με τη σειρά μου στη σημερινή ομιλία και από το βήμα αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν τη Βρετανική Σχολή Αθηνών και ιδιαίτερα τη Διευθύντρια της Σχολής, κυρία Κάθη Μόργαν, για την πρόσκληση. Ιδιαίτερα ευχαριστώ το Selected Committee για τη χορήγηση της περσινής υποτροφίας και τη μεσολάβηση της σχολής για την πρόσβαση στο αρχείο Έλγιν. Χωρίς αυτή τη μεσολάβηση, η μελέτη δεν θα είχε πραγματοποιηθεί. Οι υπόλοιπες ευχαριστίες θα εκφωνηθούν στο τέλος της διάλεξης. Σήμερα θα σας μιλήσω για τις ανασκαφές που πραγματοποίησε ο Λουζιέρη για λογαριασμό του Λόρδου Έλγιν το διάστημα της παραμονής του στην Αθήνα στις αρχές του 19ου αιώνα. Επίσης, έκρινα σκόπιμο να δώσω στοιχεία της βιογραφίας, της προσωπικότητας, ακόμα και των συναισθημάτων που αποτυπώνονται μέσα από τα σωζόμενα γράμματά του, για να περιγράψω τον τρόπο με τον οποίο οι Ευρωπαίοι σαν τον Λουζιέρη προσέγγιζαν τη χώρα και τα μνημεία της πριν τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Πριν όμως ξεκινήσω την κυρίως διάλεξη, θα ήθελα, μόνο για 5 λεπτά, να σας πω το πώς προέκυψε αυτή η έρευνα και το πώς οδηγήθηκα στα αρχεία Έλγιν. Αφορμή υπήρξε ένα κόσμημα γεωμετρικών χρόνων που αποκαλύφθηκε σε ένα τάφο στο λόφο του Φιλοπάπου ή αλλιώς λόφο των Μουσών το 2002. Ο λόφος Φιλοπάπου εντάχθηκε στο μεγάλο έργο της ενοποίησης των αρχαιολογικών χώρων και το 2002 πραγματοποιήθηκαν οι εργασίες διάνοιξης της τάφρου για την περίφραξή του. Κατά τις εργασίες της περίφραξης, ακριβώς πίσω από το εστιατόριο του Διονύσου, αποκαλύφθηκαν εντελώς επιφανειακά 3 τάφοι γεωμετρικών χρόνων. Οι τάφοι εντάσσονται τοπογραφικά σε μια περιοχή γεμάτη γεωμετρικούς τάφους. Είναι περισσότεροι από 130, το οποίο πιθανόν σημαίνει ότι αναπτύχθηκε γεωμετρικό νεκροταφείο στην περιοχή της σημερινής συνοικίας Μακρυγιάννη. Οι 3 τάφοι ήταν πολύ πλούσια ακτερισμένοι και στο σύνολό τους έδωσαν 65 αγκία κεραμικής. Σας δείχνω μερικές φωτογραφίες των αγκίων για να έχετε μια ιδέα των ευρημάτων. Ο τάφος 1 ήταν η πλουσιότερη ταφή της Ιστάδας. Ανήκε σε ένα νεαρό κορίτσι που τάφηκε με τα 4 χρυσά κοσμήματά του. Κοντά στα οστά του κρανίου βρέθηκαν 2 χρυσά ενότια, ένα χρυσό δαχτυλίδι, ενώ ραμμένα στα ρούχα της νεκρής ήταν 2 χρυσά επιστήθια κοσμήματα, ένα μεγάλο και ένα μικρότερο. Το μεγάλο κόσμημα είναι ένα από τα ωραιότερα κοσμήματα που μας έχει δώσει η γεωμετρική Ελλάδα. Αποτελείται από 9 χρυσά πλακίδια,
διακοσμημένα με σειρματερή και κοκκιδωτή τεχνική. Η σειρματερή σχηματίζει περίκλειστα διάχωρα, μέσα στα οποία έμπαινε ένθετο και χρυμπάρι. Το κεντρικό μοτίβο έχει σχήμα πέλτης, μιας ιδιαίτερου τύπου ασπίδας, ενώ τα διπλανά έχουν ασπίδες τύπου διπύλου, ρόδακες, ρόμβους και πάλι ρόδακες που κλείνουν το κόσμημα. Στο κάτω μέρος του κοσμήματος κρέμονται χρυσές αλυσίδες που απολύγουν σε καρπό ριάς, ρόδι, το οποίο σχηματίζεται με τη βοήθεια ψήφου από κεχριμπάρι. Για να μην φαίνονται οι κλωστές που συγκρατούσαν το κόσμημα σε ένα ενιαίο σύνολο, χρυσοί σωληνίσκοι τις έκρυβαν, οι οποίοι ήταν και αυτοί διακοσμημένοι με ψήφους από κεχριμπάρι. Όπως καταλαβαίνετε, πρόκειται για ένα ιδιαίτερα βαρύ και πλούσιο κόσμημα, unicum, και δεν έχει βρεθεί παράλληλό του. Το δεύτερο κόσμημα είναι πολύ μικρότερο. Αποτελείται από 26 αμφικονικές χάντρες που μιμούνται καρπό και 13 αλυσίδες που κρέμονται ανάμεσά τους, ίδιες με αυτές του μεγάλου κοσμήματος. Όμως, το μικρό κόσμημα είχε ένα παράλληλο στο Βρετανικό Μουσείο, το οποίο ανήκε στη συλλογή Έλγιν. Ο Λόρδος Έλγιν, κατά τη διάρκεια της θητείας του ως πρέσβης της Βρετανίας στην Υψηλή Πύλη, έβαλε του Λουζιέρι να κάνει ανασκαφές για λογαριασμό του στην Αθήνα του 1801. Ο Λουζιέρι είναι ευρύτερα γνωστός για την οργάνωση της αποκοπής των μαρμάρων του Παρθενώνα. Παράλληλα όμως έκανε και ανασκαφές στην Αθήνα, οι οποίες δεν είναι ευρύτερα γνωστές. Φυσικά δεν εννοώ ανασκαφές με τη σημερινή έννοια της λέξης. Για τις ανάγκες της έρευνας αυτής έγιναν 2 ταξίδια. Το ένα στο Βρετανικό Μουσείο, προκειμένου να συγκριθούν τα 2 κοσμήματα, και το άλλο στο Εδιμβούργο της Σκωτίας, όπου στο Μπρουμχολ, την κατοικία των Έλγιν, έγινε προσπάθεια να βρεθεί στα αρχεία το πού έσκαβε ο Λουζιέρι και κυρίως αν έσκαβε κοντά στο λόφο του Φιλοπάπου, αν έσκαβε κοντά στους δικούς μας τάφους ή στην ευρύτερη περιοχή Νοτίος Ακροπόλεως, όπου αναπτύχθηκε το γεωμετρικό νεκροταφείο. Στο Βρετανικό Μουσείο, εδώ βλέπετε την προθήκη με τα κοσμήματα τα γεωμετρικά. Τα περισσότερα ανήκουν στη συλλογή Έλγιν. Το αποτέλεσμα της σύγκρισης ήταν εντυπωσιακό. Πριν φύγω από την Ελλάδα, πήρα μαζί μου ένα εκμαγείο του κοσμήματος. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Βασιλική Μιλωνά από το τμήμα συντήρησης που το κατασκεύασε. Με το εκμαγείο θα μπορούσα να κάνω τη σύγκριση πιο εύκολα. Βάζοντας το κόσμημα του Βρετανικού Μουσείου στην ελληνική μήτρα, διαπίστωσα ότι τα 2 κοσμήματα δεν μοιάζουν μόνο, είναι ολόιδια. Προέρχονται από την ίδια μήτρα, από το ίδιο χέρι. Είναι η πρώτη φορά που αναγνωρίζονται 2 κοσμήματα και ένας καλλιτέχνης γεωμετρικών χρόνων. Σας δείχνω άλλες 2 φωτογραφίες από το εκμαγείο και μια φωτογραφία με τα 2 κοσμήματα μαζί. Στο Εδιμβούργο και τα αρχεία του Λόρδου Έλγιν έμενε να βρεθεί το πού έσκαβε ο Λουζιέρι και κυρίως αν είχε σκάψει κοντά στο λόφο του Φιλοπάπου. Το Εδιμβούργο, μετά την είσοδο των μαρμάρων του Παρθενώνα στην Αγγλία, γνωρίζει τεράστια αρχιτεκτονική άνθηση. Είναι πλέον η Νέα Αθήνα και αντιπαραβάλλεται με το Λονδίνο που ήταν η Νέα Ρώμη. Για να θυμηθούμε την ιστορία, ο Λόρδος Έλγιν, Σκοτσέζος ευγενής, διορίζεται πρέσβης της Βρετανίας στην Οθωμανική Πύλη στα 1798. Το 1799 παντρεύεται τη Μέρι Νίσμπετ, καλονή της εποχής, μα κυρίως μοναχοπέδι μιας πολύ πλούσιας οικογένειας. Προσλαμβάνει 2 ιδιωτικούς γραμματείς, τον William Richard Hamilton και τον John Morier, καθώς και ένα στρατιωτικό ιερέα, τον Philip Hunt, ως ιδιωτικό γραμματέα για την πρεσβεία. Λίγους μήνες μετά το γάμο τους, οι Έλγιν ξεκινάνε για την Υψηλή Πύλη. Ένας από τους σκοπούς τους είναι να κάνουν την πρεσβεία της Βρετανίας ευεργετική για τις καλές τέχνες. Στην Ιταλία συγκεντρώνουν γύρω τους ένα μεγάλο αριθμό καλλιτεχνών, που σκοπό έχουν να βγάλουν γύψινα εκμαγεία και να κάνουν ακριβείς αρχιτεκτονικές αποτυπώσεις, σύμφωνα με τη συνήθεια των περιηγητών της εποχής. Ο σπουδαιότερος από τους καλλιτέχνες ονομάζεται Τζοβάνι Μπατίστα Λουζιέρι. Γεννήθηκε στη Ρώμη το 1755, είναι πολύ γνωστός τοπιογράφος και υπηρετεί στην αυλή του βασιλιά της Νάπολη. Όταν γνωρίζεται με τον Έλγιν, είναι 45 ετών. Ο Έλγιν έρχεται σε συμφωνία αποκλειστικότητα μαζί του προς 200 αγγλικές λίρες το χρόνο και ξεκινούν το ταξίδι τους προς την Κωνσταντινούπολη. Σας δείχνω μερικά από τα πρώιμα έργα του Λουζιέρι,
για να καταλάβετε τις ικανότητες του ως ζωγράφου. Λόγω αυτής της συνεργασίας, ο Λουζιέρι θα παραμείνει άγνωστος στο ευρύ κοινό και δεν θα αναγνωριστεί η καλλιτεχνική του αξία όπως της άξιζε. Μετά το θάνατό του, όσα από τα έργα του διασώθηκαν, πωλήθηκαν από τους κληρονόμους του στο Λόρδο Έλγιν και βρίσκονται σήμερα στην ιδιωτική συλλογή του Μπρουμχολ. Δυστυχώς, το μεγαλύτερο μέρος των έργων του από την Ελλάδα χάθηκαν το 1828 στο ναυάγιο του Κάμπριαν στη Γραμβούσα, όταν ο Άγγλος πρόξενος στέλνει τα τελευταία υπάρχοντα του Λουζιέρι στην Αγγλία. Το 2012, η Εθνική Πινακοθήκη της Σκωτίας, μετά από πολλά χρόνια έρευνας και συγκεντρώνοντας έργα από όλο τον κόσμο, διοργάνωσε έκθεση για το Λουζιέρι, προκειμένου να προβάλλει το έργο αυτού του εξαιρετικά πρικισμένου, αλλά μη αναγνωρισμένου ζωγράφου. Ο Λουζιέρι θα προσφέρει στο Λόρδο Έλγιν τις υπηρεσίες του για τα επόμενα 21 χρόνια, από τον Οκτώβριο του 1799 έως το θάνατό του το Μάρτιο του 1821 στην Αθήνα, λίγο πριν ξεσπάσει η Ελληνική Επανάσταση. Οι πληροφορίες για τη δραστηριότητα του Λουζιέρι αυτά τα 20 χρόνια παραμονής του στην Ελλάδα βρίσκονται στο Ιδιωτικό Αρχείο Έλγιν, που στεγάζεται στο Μπρουμχολ. Το Αρχείο Έλγιν παραμένει αδημοσίευτο στο σύνολό του. Τα τελευταία χρόνια, δύο Ιταλίδες, η ιστορικός της τέχνης Φαμπρίτσια Σπίριτο και η αρχιτέκτονας Λουτσιάνα Γκάλο, με αφορμή το Λουζιέρι, έχουν δημοσιεύσει μερικό αλλά σημαντικό αριθμό από τις 500 περίπου επιστολές του αρχείου. Πρόκειται για τα γράμματα που αντάλλαξαν μεταξύ τους ο Λουζιέρι, ο Έλγιν, ο Χάμιλτον, ο Χαντ και ο Σπυρίδωνας λογοθέτης, ο οποίος ήταν ο British Council στην Αθήνα την εποχή του Έλγιν. Τα 507 γράμματα οργανώθηκαν χρονολογικά και δέθηκαν σε 7 δερματόδετους τόμους από το Βρετανικό Μουσείο το 1916, με αφορμή τα 100 χρόνια κτήσης των μαρμάρων του Παρθενώνα. Πολυτιμότατο βοήθεια στην έρευνα αποτέλεσε το account book του Λουζιέρι, το λογιστικό του βιβλίο δηλαδή, στο οποίο με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια καταγράφει τα έξοδα της 20χρονης παραμονής του στην Ελλάδα. Συμβατικά, οι εργασίες που πραγματοποίησε ο Λουζιέρι στην Αθήνα χωρίζονται σε 2 ενότητες. Η πρώτη ενότητα περιλαμβάνει τα χρόνια της αποκοπής των γλυπτών, τις ανασκαφικές εργασίες που έκανε πάνω στην Ακρόπολη και τις εργασίες που έκανε στα χωράφια των Αθηνών από το 1801 έως και το 1807. Η δεύτερη ενότητα περιλαμβάνει τις ανασκαφές που έκανε στην Αθήνα μόνο στα χωράφια των Αθηνών κατά τη δεύτερη περίοδο παραμονής του, δηλαδή από το 1809 έως το 1813. Ένα καταλυτικό ιστορικό γεγονός χωρίζει τη δραστηριότητα του Λουζιέρι σε αυτές τις 2 περιόδους. Κατά την πρώτη περίοδο πραγματοποιεί την αποκοπή, σκάβει πάνω στην Ακρόπολη αλλά και έξω από αυτήν, κυρίως σε μνημεία που ήταν ορατά και προκαλούσαν άμεση περιέργεια για ανασκαφές. Στα 1807 ξεσπάρωσε ο Τουρκικός πόλεμος. Οι Άγγλοι είναι σύμμαχοι των Ρώσων και ο Λουζιέρι για να γλιτώσει στη ζωή του φεύγει στη Τζιά, στα Κύθυρα και από εκεί στη Μάλτα, όπου θα παραμείνει για τα 2 επόμενα χρόνια. Το σπίτι του σφραγίζεται και τα αρχαία που υπάρχουν μέσα σε αυτό δημεύονται από τον βοηβόδα της Αθήνας. 2 χρόνια μετά, το 1809, με την αποκατάσταση της τάξης, επιστρέφει στην Αθήνα, ξεσφραγίζει το σπίτι, όπου διαπιστώνει ότι εκλάπησαν τα πάντα, εκτός από τις μαρμάρινες αρχαιότητες που ήταν πολύ δύσκολο να μετακινηθούν. Και τότε ξεκινάει η δεύτερη ανασκαφική περίοδος του Λουζιέρι. Παρόλο που έχει πολύ μεγάλα οικονομικά προβλήματα, ανασκάπτει όπου μπορεί, προκειμένου να αποκαταστήσει τη χαμένη συλλογή Έλγιν. Κατά τη δεύτερη αυτή περίοδο, σκάβει μόνο σε χωράφια της πόλεως των Αθηνών και κάνει συμφωνίες με ιδιοκτήτες, στους οποίους δίνει χρήματα για να κάνει τις ανασκαφές. Η ανασκαφική δραστηριότητα του Λουζιέρι κατά την περίοδο 1801-1807. Μετά την υπογραφή της συμφωνίας με τον Έλγιν το 1799, ο Λουζιέρι παραμένει 9 ολόκληρους μήνες στην Κωνσταντινούπολη. Έρχεται στην Αθήνα στις 15 Απριλίου 1801. Η πόλη των Αθηνών έχει περίπου 1.200 σπίτια. Στην Ακρόπολη 10 είναι τα κατοικημένα, ενώ τα υπόλοιπα είναι ερειπωμένα.
Δεν θα σας μιλήσω καθόλου για την αποκοπή. Είναι εξαιρετικά τεκμηριωμένη από τον Ντάφρι Βίλιαμς. Σας δείχνω όμως το μοναδικό έργο του Ντόντουελ που την απεικονίζει. Κάτω αριστερά, ο άντρας που φορά ευρωπαϊκά ρούχα πιθανόν είναι ο Λουζιέρι. Η πρόσφατη έρευνα της κυρίας Κόρκα, η οποία παρουσιάστηκε στο συνέδριο της Οθωμανικής Αθήνας, έφερε στο φως 2 νέα έγγραφα σχετικά με την υπόθεση της αποκοπής, τα οποία εντοπίστηκαν στα Οθωμανικά αρχεία της Κωνσταντινούπολης. Μάθαμε ότι το φιρμάν ήταν τελικά μπουγιουρντί, χάρι δηλαδή, το οποίο επεκτάθηκε κατά το δοκούν λόγω των ευνοϊκών πολιτικών συνθήκων και της κυριαρχίας των Αγγλικών έναντι των γαλλικών δυνάμεων στη Μεσόγειο. Ο Λουζιέρι αμέσως μόλις έρχεται στην Αθήνα, τον Απρίλιο του 1801, ξεκινά τις ανασκαφές πάνω στην Ακρόπολη. Σε αυτό το σημείο ήθελα να πω πως οι μεταφράσεις των κειμένων που θα δείτε παρακάτω είναι επίτηδες απλοποιημένες. Έδωσα έμφαση στην νοηματική απόδοση των κειμένων και όχι στην καταλέξη μετάφραση. Στο δεύτερο κιόλας γράμμα του προς τον Έλγιν, ο Λουζιέρι αναφέρει: «Είναι ήδη ένας μήνας που εργαζόμαστε στην Ακρόπολη, με μέσω κάποια χρήματα που ο κύριος Χαντ έφερε ως βοήθεια, η οποία μας διευκόλυνε να σκάψουμε και να πάρουμε. Κάνοντας ανασκαφές κάτω από το αέτωμα του Παρθενώνα, από τη δυτική πλευρά, βρήκαμε πολλά τμήματα αγαλμάτων, ανάμεσά τους και τον μπούστο του Δία, χωρίς κεφάλι και με κατεστραμμένο το θώρακα. Ο Λουζιέρι και η ομάδα του πραγματοποίησαν ανασκαφές κυρίως γύρω από το δυτικό και το ανατολικό αέτωμα του Παρθενώνα. Για τις ανάγκες των ανασκαφών αυτών κατεδαφίζουν 4 τουρκικά σπίτια. Τον Ιούλιο του 1801 η ομάδα του Έλγιν κατεδαφίζει το πρώτο σπίτι, ενός Τούρκου που βρίσκεται κάτω ακριβώς από το δυτικό αέτωμα. Το γεγονός καταγράφεται μόνο από το Χαντ στο γράμμα του προς τον Έλγιν με ημερομηνία 31 Ιουλίου 1801. Πήραμε άδεια για να γκρεμιστεί ένα παλιό σπίτι που ήταν χτισμένο από κάτω, νοικιάζοντας ένα άλλο για αυτόν που έμενε μέσα. Σκάβοντας σε σημαντικό βάθος, βρήκαμε τον ώμο και το θώρακα ενός γυμνού Δία και ένα μεγάλο αριθμό από ακροτηριασμένα γυναικεία γλυπτά. Σκάβουν ακριβώς εκεί, όπου ανακαλύπτουν πολλά από τα αιτωματικά γλυπτά που έπεσαν από την έκρηξη του Μοροζίνη. Ο Ντόντουελ και ο Τζέλ ήταν παρόντες σε αυτή την ανασκαφή. Το Μάιο του 1802 κατεδαφίζεται το δεύτερο σπίτι στην Ακρόπολη, κάτω από το ανατολικό αέτωμα αυτή τη φορά, πάλι για τις ανάγκες εξέβρεσης των γλυπτών. Σε αυτή τη διαφάνεια απεικονίζεται επίσης το δυτικό αέτωμα από το Τζέλ. Πρέπει όμως να φανταστούμε πως κάπως έτσι ήταν η κατάσταση και στο ανατολικό αέτωμα. Αυτή τη φορά όμως η γυναίκα του κάστρου που της κατεδαφίζουν το σπίτι αποζημιώνεται με 15 πιάστρα. Την εποχή εκείνη νομίζανε ότι τα γλυπτά του ανατολικού αετώματος είχαν πέσει κι αυτά με την έκρηξη του Μοροζίνη. Είχαν όμως δυστυχώς καταστραφεί πολύ νωρίτερα με τη μετατροπή του Παρθενώνα σε εκκλησία. Στις 27 Ιουνίου 1802 ανασκάπτουν εντός του τρίτου σπιτιού, μέσα στο κάστρο της Ακρόπολης, στον Ιμπραήμ Μοντάρμπατσι, για την ταλαιπωρία που υπέστη κατά τη διάρκεια της ανασκαφής του σπιτιού του, 30 πιάστρα. Τέλος, το Μάιο του 1803 πραγματοποιείται η τέταρτη και τελευταία κατεδάφιση, πιθανόν στα βόρεια, για να ρίξουμε κάτω ένα σπίτι στη στοά του Παρθενώνα, προκειμένου να ενεργήσουμε με ασφάλεια, 50 πιάστρα. Εκτός από τις κατεδαφίσεις των 4 αυτών σπιτιών, προκειμένου να γίνουν ανασκαφές, ο Λουζιέρι ανασκάπτηκε στο Ερέχθιο. Ο Χαντ καταγράφει στα γράμματά του: «Γκρεμίσαμε τους μοντέρνους τείχνους που παραμόρφωναν το ναό της Πανδρόσου και αποκαταστήσαμε το κομψό μικρό κτίριο στην αρχική του μορφή. Σε αυτές τις 2 διαφάνειες βλέπετε την πρώτερη κατάσταση του Ερεχθείου. Στη διαφάνεια αυτή σας δείχνω το μοναδικό έργο του Τζέλ, το οποίο απεικονίζει τον Λουζιέρι με την ομπρέλα του πάνω στο Ερέχθιο. Η μαρτυρία της πρώτης ανασκαφής του Ερεχθείου επιβεβαιώνεται από 2 περιηγηθές, τον Τζόζεφ Woods και του William Wilkins. Ο Woods γράφει στο Letters of an Architect: «Ο Λουζιέρι είπε ότι έσκαψε στο Πανδρόσιο και δεν υπάρχουν στα σίγουρα ίχνη από τοίχο ή την πηγή. Όμως δεν είναι καθόλου σαφές ότι πρέπει να αναζητηθεί στο παρόν μέρος, ούτε είμαι πεπισμένος ότι έσκαψε αρκετά βαθιά».
Ο William Wilkins, ο δεύτερος περιηγητής που καταγράφει την ανασκαφή του Ερεχθείου, είχε επισκεφτεί την Αθήνα το 1802, όταν οι εργασίες στην Ακρόπολη βρίσκονταν στο απόγειό τους. Κατά τη διάρκεια που κατοικούσα στην Αθήνα, ο Λόρδος Έλγιν ανέσκαψε αυτή τη στοά και ανακάλυψε αρκετά σκαλοπάτια που οδηγούν κάτω σε μια πόρτα στο νότιο τοίχο από το Πανδρόσιο. Εκείνη την περίοδο απασχολούν περίπου 14 εργάτες. Τα ονόματά τους παραμένουν άγνωστα, όχι όμως αυτά των εξειδικευμένων τεχνητών. Αμαέστρο Αντώνιο, αμαέστρο Αγκοστίνο, μαέστρο Ελεουτέρη, μαέστρο Γεωργάτσι. Αυτός μάλλον ήταν κριτικός. Τα γλυπτά κατεβαίνουν από τον Παρθενώνα, μεταφέρονται στην αυλή του σπιτιού του Σπυρίδωνα Λογοθέτη, που εντοπίζεται στο σημερινό μοναστηράκι και από εκεί στον Πειραιά. Όμως, το 1801 έχουμε και τις πρώτες αντιδράσεις για την αποκοπή από τον Σπυρίδωνα Λογοθέτη, τις οποίες καταγράφει ο Χάντ. Βρίσκω τον πρόξενό μας εξαιρετικά ντροπαλό, αλλά εμπιστεύομαι ότι αυτό που έχει δει τον τελευταίο καιρό θα του εμπνεύσει περισσότερο θάρρος. Σαν άρχοντας των Αθηνών, πιθανόν δεν είδε με συμπάθεια, con amore, την ιδέα της αποκοπής των γλυπτών από τον Παρθενώνα και τόλμησε να υπενηχτεί ότι η διαταγή του βοεβόδα δεν εξέτεινε το φυρμάνι σε τέτοιο σημείο. Η υπόθεση της αποκοπής είναι ένα θέμα πολυσύνθετο. Μέσω της μελέτης των αρχείων Έλγιν γίνεται αντιληπτό πως ο ηθικός αυτουργός της αποκοπής δεν ήταν ο Έλγιν, αλλά ο Φίλιπ Χάντ. Ο Λουζιέρη και ο Χάντ του ζητούν επιμόνως ένα φυρμάνι, ενώ αυτός είναι στην Κωνσταντινούπολη. Ο Χάντ, την 1η Ιουλίου 1801, συντάσσει ένα μεμοράντουμ προς τον Έλγιν. Είναι συγκλονιστικό το ότι το τελικό φυρμάνι που εκδίδεται είναι αυτούσιες οι οδηγίες του Χάντ. Μια απλή αναδιατύπωση του μεμοράντουμ, απλώς σε πιο υπηρεσιακή γλώσσα. Ο Χάντ ήταν αυτός, με βοήθεια την επιμονή του Λουζιέρη, που συνέταξε το φυρμάνι και προκάλεσε την αποκοπή των Μαρμάρων. Όσο αιρετικό για τους Έλληνες κι αν ακούγεται, δεν προκύπτει ότι ήταν στις αρχικές προθέσεις του Έλγιν η αποκοπή. Αυτό βέβαια δεν άρει τις ηθικές του ευθύνες, ούτε δικαιολογεί την μετέπειτα πράξη του. Ο ίδιος θα επισκεφτεί την Ελλάδα για πρώτη φορά το 1802, ένα περίπου χρόνο μετά την έναρξη των εργασιών της αποκοπής. Συνολικά ο Έλγιν κάνει 4 μικρά ταξίδια επί ελληνικού εδάφους και παραμένει στην Αθήνα για πολύ μικρά διαστήματα. Στο σύνολο των 4 ταξιδιών θα παραμείνει στην Αθήνα μόνο 59 ημέρες. Στα γράμματά του προς τον Έλγινο Λουζιέρη αναφέρεται σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό αρχαίων αντικειμένων που καταφέρει να πάρει από την Ακρόπολη, όπως επιγραφές μέσα και έξω από τον Παρθενώνα, μέσα από τα τουρκικά σπίτια, δωρικά κοιονόκρανα, βάσεις κοιώνων, τμήματα από τα προπήλαια, μεγάλο αριθμό αποτμήματων από τα γλυπτά, πεσμένα τμήματα της ζωφόρου, αρχιτεκτονικά και γλυπτά από το ναό της Απτέρου Νίκης και το Ερέχθιο, γλυπτά από τα τείχη της Ακρόπολης. Η αποκοπή των Μαρμάρων και οι ανασκαφικές εργασίες στην Ακρόπολη φτάνουν στο τέλος τους με τη βοήθεια συνεχόμενων δωροδοκιών στις αρχές του 1804. Οι λεπτομέρειες της αποκοπής παραμένουν συγκλονιστικές. Οι πρώτες ανασκαφές του Λουζιέρη και της ομάδας του στην Αθήνα ξεκινούν λίγο πριν την έναρξη των εργασιών της αποκοπής το 1800. Επικεντρώνονται κυρίως στα μνημεία της Νοτίου Κλητίος και σε μνημεία της Αθήνας που ήταν ορατά και προκαλούσαν άμεση περιέργεια για ανασκαφές. Από τα αρχεία προκύπτει ότι έγιναν επίσης ανασκαφές στην Πνίκα, στα νότιο-ανατολικά του λόφου Φιλοπάπου κοντά στον Ηλισσό, στο νεκροταφείο του Κεραμικού και στην περιοχή του λεγόμενου Κεραμικού μέσα στην πόλη, μεταξύ των λόφων Φιλοπάπου, Ολυμπίου και Ακροπόλεως, δηλαδή περίπου στη σημερινή συνοικία Μακρυγιάννη. Ανασκάπτει επίσης κάποιους αγρούς ιδιωτών, στους οποίους βρίσκει 3 τύμβους, της Αντιόπης, του Ευρυπίδη και της Ασπασίας, όπως συμβατικά τους ονομάζει. Ας τα δούμε ένα προς ένα. Σε σχέση με τις ανασκαφές που πραγματοποίησε στη Νότια Κλητή, αυτό που δεν είναι ευρύτερα γνωστό
είναι ότι οι ανασκαφές ξεκινούν πολύ πριν ο ίδιος ο Λουζιέρη έρθει στην Ελλάδα, κατά το διάστημα που βρίσκεται με τον Έλγιν στην Κωνσταντινούπολη. Από ένα σημείωμα εξόδων του Μπαλέστρα προκύπτει ότι τα έτη 1800 και 1801, πριν έρθει στην Ελλάδα ο Λουζιέρη δηλαδή, η ομάδα του σκάβει 24 μέρες με 6 εργάτες στο Ηρώδειο, 26 μέρες με 6 εργάτες στο Διονυσιακό Θέατρο και 35 μέρες στο Γυμνάσιο. Κατά την κάλο που δημοσιεύει το έγγραφο, πρόκειται για το Γυμνάσιο του Πτολεμαίου, το οποίο όμως μέχρι σήμερα δεν έχει ασφαλώς εντοπιστεί. Ο Ντόντουελ αποτυπώνει την περιοχή. Τον 19ο αιώνα αποκαλούσαν τη στοά του Ατάλου Γυμνάσιο του Πτολεμαίου. Στην απεικόνιση αυτή βλέπουμε στα δεξιά ένα τεράστιο ψευδοεισόδομο τοίχο. Είναι ο πύργος W6 της στοάς του Ατάλου, που σώζεται τουλάχιστον σε 3 μέτρα ύψος και στο βάθος την αετωματική απόλυξη της πύλης της Αρχιγέτιδος Αθηνάς στη Ρωμαϊκή Αγορά. Ο Μπαλέστρα σκάβει 35 μέρες στη στοά του Ατάλου, όπως γράφει, για να προσδιορίσει την κάτωψή της. Από το θέατρο του Διονύσου μεταφέρθηκε το ηλιακό ρολόι που βλέπετε στη φωτογραφία και βρίσκεται σήμερα στο Βρετανικό Μουσείο. Ο Φίλιπ Χαντ, ο κληρικός και μεγάλος κλασικιστής του Λόρδου Έλγιν, παρακολουθώντας τις ανασκαφές που γίνονται στη Νότια Κλητή, είχε ζητήσει τον Ιούλιο του 1802 να πάρει το ακέφαλο άγαλμα του Διονύσου από το μνημείο του Θρασίλου. Το άγαλμα είχε χάσει το κεφάλι του από την εποχή του Μοροζίνη. Στις 10 Ιουλίου 1802 το άγαλμα κατεβαίνει με τη βοήθεια 20 ανδρών και βρίσκεται σήμερα στο Βρετανικό Μουσείο. Από το account book του Λουζιέρη πληροφορούμαστε πως η Εκκλησία, ο ιερέας της Χρυσοσπηλιώτισσας δηλαδή, πήρε 30 πιάστρα για αυτή τη συναλλαγή. Στο γράμμα του ο Χαντ συμπληρώνει: «Ούτε ένα κάθισμα δεν έχει μείνει στο στάδιο και το θέατρο του Βάκχου στην Αθήνα και όλα τα μάρμαρα που φέρουν διακόσμηση έχουν μετακινηθεί». Στην ίδια περιοχή πραγματοποιούνται εργασίες στο μνημείο του Λυσικράτη. Θα πρέπει να αναφέρουμε πως ο Λουζιέρη είχε μεγάλο ενδιαφέρον για το μνημείο αυτό. Γράφει πάρα πολύ συχνά στον Έλγιν, όμως δεν κατάφερε ποτέ να το αγοράσει για λογαριασμό του. Το μνημείο αποτυπώθηκε πολλές φορές από τους καλλιτέχνες της ομάδας του και οι εκμαγείς, οι φορματόροι, έβγαλαν αντίγραφα από το διάκοσμό του. Εδώ βλέπουμε ένα σχέδιο του Τζέλ με την είσοδο της Μονής των Καπουτσίνων και το μνημείο ενσωματωμένο σε αυτήν. Στα αρχεία Έλγιν εντόπισα 2 αναφορές σχετικές με το μνημείο του Λυσικράτη. Η πρώτη γίνεται από το Σπυρίδωνα Λογοθέτη, σε έγγραφο καταγραφής εξόδων, έργα που εκτελούνται στο φανάρι του Δημοσθένη. Η δεύτερη αναφορά προέρχεται από το account book και είναι πιο σημαντική. Ο Λουζιέρη σημειώνει ότι στις 25 Ιανουαρίου 1802 πλήρωσε 4 μεροκάματα σε έναν εργάτη που έσκαψε το βάθρο από το φανάρι του Δημοσθένη. Η εργασία αυτή δεν έχει καταγραφεί πουθενά. Ψάχνοντας τη βιβλιογραφία, εντόπισα στον κατάλογο αρχαιοτήτων του Εθνικού Μουσείου της Σκωτίας, με χρονολογία 1876, την εξής καταχώρηση. Θραύσματα από μαρμάρινη ανάγλυφη διακόσμηση από το φανάρι του Δημοσθένη. Δεν γνωρίζω αν ταξίδεψαν στο Εδιμβούργο από τις εργασίες εκείνης της περίοδου. Σε κάθε περίπτωση όμως νομίζω ότι αξίζει να ελεγχθεί η πληροφορία. Το επόμενο μνημείο στο οποίο πραγματοποιούνται εργασίες από το Λουζιέρη είναι η Πνίκα. Μέχρι στιγμής γνωρίζαμε ότι ο Λόρδος Αμπερντίν ήταν πρώτος που έσκαψε εκεί. Τελικά ο Λουζιέρη προηγήθηκε, αφού στις 4 Ιουλίου και στις 13 Αυγούστου 1801 μεταφέρει πέτρες από την Πνίκα και τον Άριο Πάγο. Για τη μεταφορά και για τις άλλες πέτρες κοντά στην Πνίκα και τον Άριο Πάγο. Για τους άντρες που απασχολήθηκαν στο να βοηθήσουν το φόρτωμα των πετρών από την Πνίκα. Την εξήγηση δίνει ο Μπαρθολντή στο βιβλίο του Voyage en Grèce, όπου γράφει: ένας από τους ογκόληθους του αναλυματικού τοίχου της Πνίκας ήταν ήδη αποκολλημένος
και έτοιμος να επιβιβαστεί στο πλοίο για Αγγλία, η πεθερά του Λόρδου Έλγιν, η κυρία Σαρλότ Χάμιλτον Νίσμπετ, την προόριζε για να διακοσμήσει μία από τις καπνοδόχους της. Τέλος, από πλευράς των ορατών μνημείων της Αθήνας, εργασίες πραγματοποιήθηκαν σε μια εκκλησία που βρισκόταν στην περιοχή του αρχαίου Παναθηναϊκού Σταδίου, από όπου παίρνουν 3 κοιονόκρανα, 1 δωρικό και 2 κορινθιακά. Στο account book η εκκλησία αναφέρεται ως εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Εκτός όμως από τις ανασκαφές των ορατών μνημείων της Αθήνας, ο Λουζιέρη σκάβει και σε ιδιωτικά χωράφια και αγρούς. Στα έγγραφά του αναφέρεται στην ανασκαφή 3 τύμβων, τα κενοτάφια του Ευρυπίδη, της Αντιόπης και στον τύμβο της Ασπασίας. Για τους τύμβους του Ευρυπίδη και της Αντιόπης, όπως συμβατικά τους ονομάζει, στο αρχείο Έλγιν δεν βρέθηκαν περισσότερα στοιχεία. Γνωρίζουμε όμως πως ο Φοβέλ πρώτος ανέσκαψε τον τύμβο της Αντιόπης. Ένα σχέδιο του Τζέλ, που φυλάσσεται σήμερα στο Βρετανικό Μουσείο, απεικονίζει την περιοχή του τύμβου αυτού. Στις 20 Σεπτεμβρίου του 1802, το Brig Mentor βυθίζεται στα Κύθυρα, έχοντας μαζί του 17 κυβότια με τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Ο Λουζιέρη δεν σταματά καθόλου τις ανασκαφές. Μάλιστα, εκείνο το διάστημα κατεβάζει τα γλυπτά του ανατολικού αετώματος του Παρθενώνα. Τον Οκτώβριο του 1802 ανακαλύπτει τον περίφημο τύμβο της Ασπασίας, κοντά στον Πειραιά. Είναι η μοναδική τόσο καλά τεκμηριωμένη του ανασκαφή. Δημοσιεύτηκε εξαιρετικά από τον Ντάφρι Βίλιαμς το 2014. Σύμφωνα με τον Βίλιαμς, ο τύμβος πρέπει να βρισκόταν κοντά στο δρόμο που μέσω των Ιετιονίων πυλών οδηγούσε στην Ελευσίνα. Ο τύμβος σκάβεται για 3 ολόκληρους μήνες, από τον Ιανουάριο έως τον Απρίλιο του 1804, και 21 άντρες εργάζονται σε καθημερινή βάση στην ανασκαφή. Ο ιδιοκτήτης του αγρού, που εντοπίστηκε ο τύμβος, αποζημιώνεται με 25 πιάστρα. Ο τύμβος είχε διαστάσεις 24 μέτρα ύψος και 76 μέτρα διάμετρο. Η νεκρή, που ο Λουζιέρη ονομάζει Ασπασία, είναι τελικά νεκρός, ο οποίος κάηκε και η τέφρα του αποτέθηκε σε χάλκινο λέβητα μέσα σε μαρμάρινο αγγείο. Ο Λουζιέρη αποτυπώνει σε μια εξαιρετική ακουαρέλα τα ευρήματα του τάφου. Στον τύμβο βρέθηκαν επίσης ένα χρυσό κλαδί μυρτιάς και ένα αλαβάστρινο αγγείο που σήμερα θεωρείται χαμένο. Ο Λουζιέρη θεωρεί ότι δεν πρέπει να κρατήσει τα οστά, όμως από σεβασμό για τον αρχαίο νεκρό αγοράζει ένα άλλο αρχαίο αγγείο, βάζει μέσα τις τάχτες και το θάβει στον τύμβο. Σύμφωνα με τη μελέτη του Williams, ο τάφος ανήκε σε νεκρό αθηναϊκής οικογένειας που είχε στενές σχέσεις με τον Πειραιά στο τελευταίο τέταρτο του 4ου αιώνα π.Χ. και τον ταυτίζει πιθανόν με τον Κόνωνα τον Τρίτο. Λίγο πριν το κλείσιμο αυτής της πρώτης ανασκαφικής περίοδου, προκύπτει ότι σκάβει σε κλασικό ιστεροκλασικό νεκροταφείο στην περιοχή του λόφου του μουσείου κοντά στον Ηλισσό. Οι ανασκαφές συνεχίζονται. Ο περασμένος μήνας ήταν πολύ τυχερός. Σε ένα μέρος πιο πέρα από το λόφο του μουσείου κοντά στον Ηλισσό βρήκα 6 μαρμάρινες ταφικές λυκήθους με πολλά αγγεία και δακρυδόχους από αλάβαστρο, αρκετά καλά διατηρημένες. Μία ανασκαφή στον Πειραιά δεν μου έδωσε τίποτα ιδιαίτερο ακόμα, αλλά συνεχίζω και δεν πρέπει να εγκαταλείψουμε. Ο Ντόντουελ επιβεβαιώνει τις ανασκαφές αυτές. Όταν ήμουν στην Αθήνα, γίνονταν κάποιες ανασκαφές κοντά στον Ηλισσό. Σε μικρή απόσταση από τα πόδια του λόφου του μουσείου, πολλοί τάφοι εντοπίστηκαν, που περιείχαν πολλά έγχρωμα πύληνα αγγεία. Ο Ντόντουελ αναφέρει επίσης ότι στους γυναικείους από αυτούς τους τάφους βρέθηκαν περίτεχνα χρυσά σκουλαρίκια. Στο σχέδιο του Τζέλ με τον ίδιο τίτλο, αναγνωρίζω το ταφικό σπήλαιο που ονομάζουμε σήμερα συμβατικά σπηλιά Δοντά, το οποίο βρίσκεται στα σημερινά Άνω Πετράλωνα, κατά μήκος της πορείας του Ηλισσού. Νομίζω ότι κάπου εκεί ή ανατολικότερα θα πρέπει να αναζητηθεί ο χώρος των ανασκαφών αυτής της περίοδου του Λουζιέρη, στην περιοχή που αναπτύχθηκαν τα νεκροταφεία της Φαλυρικής Οδού. Στο ίδιο γράμμα, λίγο πιο κάτω, ο Λουζιέρη αναφέρει:
Έχω επίσης μια μεγάλη ποσότητα ταφικών αγκίων διαφόρων σχημάτων και μεγεθών, τα οποία πρέπει να καθαρίσουμε. Όλα έχουν διάκοσμο απ' έξω. Περιμένω την απόφαση της εξοχότητάς σας για το θέμα. Υπάρχει το ενδεχόμενο ο Λουζιέρι να αναφέρεται σε ταφικά αγκία γεωμετρικών χρόνων. Σε μια σπάνια δημοσιευμένη φωτογραφία του σημερινού Έλγιν στο σπίτι του, ο ίδιος απεικονίζεται μπροστά σε 2 επιτύμβιες ταφικές στήλες, από τις τουλάχιστον 16 που εκτίθεται στο Μπρουμχολ και όπως αναφέρει ο Βίλιαμς, πιθανόν προέρχονται από το νεκροταφείο του κεραμικού. Ο Λουζιέρι ανέσκαψε μέρος του νεκροταφείου, από όπου προέρχονται αυτές οι ταφικές στήλες. Επίσης, φαίνεται εξίσου πιθανό να ανασκάπτει στην περιοχή της πύλης του Διπύλου, διότι πολλά από τα γεωμετρικά αγκία της συλλογής Έλγιν ταυτίζονται με το χώρο αυτό, όπως παραδείγματος χάρη ο υπέροχος ταφικός αμφορέας που αποδίδεται στο εργαστήριο του ζωγράφου του Διπύλου και ανήκει στη συλλογή Έλγιν. Η συστηματική ανασκαφή του κεραμικού άργησε να ξεκινήσει, αφενός γιατί οι επιχώσεις είχαν πολύ μεγάλο βάθος και αφετέρου γιατί την εποχή εκείνη υπήρχε η πεποίθηση ότι ο κεραμικός βρισκόταν στα νότια της πόλης, στην περιοχή της σημερινής συνοικίας Μακρυγιάννη. Σας δείχνω το χάρτη του Φοβέλ με την αντίστοιχη επισήμανση σεράμικους στα νότια της Νοτίου Κλητίους. Στα αρχεία Έλγιν δεν έχουμε αναφορά για τις ανασκαφές στην περιοχή Νοτιός Ακροπόλεως, έτσι ονομάζω συμβατικά τη σημερινή συνοικία Μακρυγιάννη. Όμως, στον περιηγητή Hop House εντόπισα ένα εδάφιο, το οποίο μεταφράζω ελεύθερα. Περνώντας κάτω από το λόφο του μουσείου, με κατεύθυνση την Ακρόπολη και κρατώντας λίγο τη δεξιά, βρισκόμαστε σε μία επίπεδη περιοχή, η οποία εκτείνεται κατά μήκος των νότιων βράχων της Ακρόπολης. Ήταν αυτή η περιοχή της αρχαίας Αθήνας που ονομαζόταν ο κεραμικός μέσα στην πόλη. Λίγο πιο κάτω συνεχίζει. Σε αυτόν τον τόπο μας έδειξαν πολλά ίχνη από τελευταίες ανασκαφές, κυρίως από το Λόρδο Έλγιν. Ο Hobhouse επισκέφτηκε την Αθήνα το 1809, συνοδεύοντας τον Λόρδο Μπάιρον, και ο Λουζιέρι ήταν ο ξεναγός του στην πόλη. Η περιγραφή που κάνει σε αυτό το εδάφιο ταιριάζει στο πλάτωμα ανάμεσα στο λόφο του μουσείου, στο λόφο Ακροπόλεως και το Ολυμπείο. Αν ο Λουζιέρι ανέσκαψε όντως στην περιοχή αυτή, τότε κάποια από τα 116 γεωμετρικά αγκία του Βρετανικού Μουσείου της συλλογής Έλγιν προέρχονται από τα νότια της Ακρόπολης. Τον Οκτώβριο του 1805, ο βοεβόδας της Αθήνας απαγορεύει τις ανασκαφές, στις οποίες ο Λουζιέρι απασχολούσε περίπου 10 εργάτες σε καθημερινή βάση. Παρόλη την απαγόρευση, οι εργασίες του δεν διακόπτονται πλήρως. Πιθανόν παράνομα, το 1806 και 1807 ανασκάπτει 3 ακόμα οικόπεδα έως το Σεπτέμβριο του 1807 και την εσφεσμένη αναχώρησή του για τη Μάλτα. Εμφανώς όμως, οι εργασίες των τελευταίων 2 ετών έχουν ατονίσει. Το προσωπικό που απασχολεί την τελευταία περίοδο είναι περίπου 40 άντρες τη βδομάδα. Οι άντρες απασχολούνται κυρίως στον εγκιβωτισμό των αρχαιοτήτων στο μαγκαζίνο του Πειραιά. Με το ξέσπασμα του Ρωσοτουρκικού πολέμου, προκειμένου να σώσει τη ζωή του, ο Λουζιέρι αναχωρεί ευνηδίως για τη Μάλτα. Το σπίτι του σφραγίζεται και οι αρχαιότητες που έχουν βρεθεί στις ανασκαφές δημεύονται. Έτσι τελειώνει ο πρώτος κύκλος εργασιών του Λουζιέρι στην Αθήνα. Θα επανέλθει δρυμύτερος 2 χρόνια μετά. Η ανασκαφική δραστηριότητα του Λουζιέρι κατά τη δεύτερη περίοδο, 1809-1813. Ύστερα από μεγάλες ταλαιπωρίες στη Μάλτα, επιστρέφει και πάλι στην Αθήνα 2 χρόνια μετά, στις 31 Αυγούστου 1809. Πιθανόν έχει δημιουργήσει οικογένεια, γιατί από τον Λόρδο Μπάιρον μαθαίνουμε πως παντρεύτηκε την κόρη της χήρας του Γάλλου εμπόρου Ζηρό. Όπως προανέφερα, στην Αθήνα διαπιστώνει ότι το σπίτι του έχει διαρριχθεί και οι αρχαιότητες έχουν κλαπεί. Ο βοεβόδας της Αθήνας πήρε τις αρχαιότητες, τις έστειλε στον Αλή Πασά των Ιωαννίνων και αυτός με τη σειρά του τα έκανε δώρο στον Ναπολέοντα Βοναπάρτη για να τον ευχαριστήσει. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να μελετηθεί αν τελικά αυτές οι αρχαιότητες έφτασαν στο Μουσείο του Λούβρου και ένα μέρος της σημερινής συλλογής προέρχονται από τις ανασκαφές του Λουζιέρι. Τα τελευταία ίχνη των 120 αγκίων που περιγράφει ο Λουζιέρι χάνονται στο σπλίτ της Κροατίας,
όταν ο Μοχαμέτ Εφέντη, ο βοηβόδας της Αθήνας που τα συνοδεύει, τα εγκαταλείπει εκεί προκειμένου να συναντήσει τον Βοναπάρτη στη Βίλνα της Λιθουανίας. Πίσω στην Αθήνα, ο Λουζιέρη έχει μείνει χωρίς αρχαιότητες. Τα μόνα που δεν χάθηκαν ήταν τα βαριά κυβότια με τα μάρμαρα που ήταν αποθηκευμένα στο μαγκαζίνο του Πειραιά, και αυτό επειδή ήταν πολύ δύσκολο να μετακινηθούν. Τον Απρίλιο του 1810 ξαναπιάνει τις ανασκαφές, προκειμένου να ανακτήσει τη χαμένη συλλογή Έλγιν. Κατά τη δεύτερη αυτή περίοδο ανασκάπτει μόνο σε χωράφια των Αθηνών. Απασχολεί 30 έως 52 εργάτες και μόνο το μαέστρο Αντώνιο από τους τεχνίτες. Τον Οκτώβριο του 1810 συνάπτει μια διαφορετική συμφωνία με τον ιδιοκτήτη ενός αγρού, τον οποίο αυτή τη φορά αποζημιώνει με 60 παράδες την ημέρα, δηλαδή 36 πιάστρα το μήνα, ποσό τεράστιο για την εποχή. Ο ιδιοκτήτης του οικοπαίδου πληρώνεται μία φορά την εβδομάδα και η ανασκαφή κρατά 3 ολόκληρους μήνες. Το οικόπεδο πρέπει να ήταν τεράστιο. Στις 21 Οκτωβρίου 1810 πληρώνει 104 μεροκάματα σε εργάτες, οι οποίοι εργάζονται όχι όμως σε μία, αλλά σε πολλές ανασκαφές. Οι εργασίες του Λουζιέρη σαρώνουν την πόλη της Αθήνας. Φανταστείτε τον αντίκτυπο που έχουν στο εργατικό της δυναμικό. Τα οικονομικά του προβλήματα είναι τεράστια. Ο ίδιος ο Έλγιν, λόγω του διαζυγίου του και όχι μόνο, έχει πάρα πολλά χρέη και δεν στέλνει κανονικά τα χρήματα που του οφείλει. Παρ' όλα αυτά, ο Λουζιέρη δεν αφήνει ούτε λεπτό τις ανασκαφές. Στις 4 Σεπτεμβρίου 1811 βρίσκει μία σαρκοφάγο με πολύ όμορφη ανάγλυφη διακόσμηση, η οποία είναι άριστα διατηρημένη. Πιθανόν πρόκειται για τη μη δημοσιευμένη σαρκοφάγο που βρίσκεται σήμερα στο Μπρούμχολ. Το 1811 και το 1812 οι ανασκαφές στα οικόπεδα συνεχίζονται κανονικά. Απασχολεί περίπου 65 με 85 εργάτες. Ο εγκιβωτισμός των αρχαιοτήτων στον Πειραιά συνεχίζεται. Η συνήθις πρακτική των ανασκαφών του είναι να αποζημιώνεται ο ιδιοκτήτης του αγρού, ο οποίος σκάβεται. Και μετά το τέλος της ανασκαφής, το χωράφι επαναφέρεται στην πρώτερη του κατάσταση. Η αποζημίωση του ιδιοκτήτη δινόταν μία φορά και ήταν συνήθως κατά αποκοπή. Υπήρξαν όμως και εξαιρέσεις, όπως η συμφωνία που κάνει με τον τεράστιο αγρό της Αθήνας, ο οποίος σκάβεται 3 ολόκληρους μήνες και ο ιδιοκτήτης παίρνει 60 παράδες την ημέρα. Οι αποζημιώσεις πάλι διαφοροποιούνται ανάλογα με την εθνικότητα του οικοπεδούχου. Έλληνες και Αλβανοί ιδιοκτήτες αποζημιώνονται από 20 έως 30 πιάστρα. Οι Τούρκοι ιδιοκτήτες πολύ λιγότερα. Ο εγγονός όμως του Κοντζαμπάση παίρνει για το οικόπεδό του 250 πιάστρα. Σε σχέση με τις ανασκαφές των χωραφιών, ο Λουζιέρη στο λογιστικό του βιβλίο καταγράφει με λεπτομέρεια κάθε λογής έξοδο που κάνει. Δυστυχώς όμως δεν μπαίνει στον κόπο να καταγράψει το πού σκάβει. Από τα αρχεία του δεν προκύπτει ούτε ο ακριβής αριθμός των αγρών που ανέσκαψε, ούτε δυστυχώς η ακριβής τους θέση μπορεί να προσδιοριστεί. Από τη δεύτερη περίοδο εργασιών του αναγνωρίζουμε ότι σκάβει τουλάχιστον σε 10 διαφορετικά χωράφια, ανάμεσα στα έτη 1810 και 1813. Τελικά, ο Χέιζ από τη Μάλτα του κόβει κάθε επιχορήγηση και ο Λουζιέρη αναγκάζεται να διακόψει τις ανασκαφές του το Σεπτέμβριο του 1813. Με αυτόν τον τρόπο κλείνει οριστικά η ανασκαφική δραστηριότητα του Λουζιέρη στην Αθήνα. Ανακεφαλαιώνοντας, είδαμε ότι ο Λουζιέρη σε 12 μόλις χρόνια, ανάμεσα στα έτη 1801 και 1813, έσκαψε στην Ακρόπολη, στο Ηρώδειο, στο Διονυσιακό Θέατρο, στο Μνημείο του Λυσικράτη, στο Στάδιο, στη Στοά του Ατάλου, στον Κεραμικό, στην Πνίκα, στα νότια του Φιλοπάπου και νοτίως Ακροπόλεως. Από το account book προκύπτει επίσης ότι ανασκάπτει πολλά χωράφια έξω από τη δομημένη περιοχή της Αθήνας, τον οποίο η θέση δεν μπορεί να προσδιοριστεί. Με το πρίσμα της σημερινής οπτικής, οι πράξεις ανθρώπων σαν τον Λουζιέρη κρίνονται ως τυχοδιοκτικές και καταστροφικές. Όμως, εντάσσονται στο πνεύμα μιας ολόκληρης εποχής, που έχει ως κοινό τόπο τη δίψα για τις αρχαιότητες
και τη δημιουργία των μεγάλων συλλογών και μουσείων της Ευρώπης. Μετά το 1813 και τη λήξη των ανασκαφών, τα τελευταία χρόνια της ζωής του έως το θάνατό του την 1η Μαρτίου 1821 είναι απελπιστικά. Η οικονομική του κατάσταση περιγράφεται από τον ίδιο ως δραματική. Δανείζεται με υπέρογκο τόκο για να μπορέσει να ζήσει. Καταφέρνει όμως, με τα πλοία Tagus και Satellite Brig, να στείλει στην Αγγλία τα τελευταία μάρμαρα και όλες τις αρχαιότητες που έχει βρει στις ανασκαφές. Αν κάνουμε την πρόσθεση, με την τελευταία φορτωτική του Tagus, έχει στείλει 610 αγγεία στην Αγγλία. Στα 42 γράμματα που έχουν σωθεί από εκείνη την περίοδο, επαναλαμβάνει στον Έλγιν τα ίδια και τα ίδια χωρίς απάντηση. Λειτουργεί σαν ξεναγός στους περιηγητές που έρχονται στην Αθήνα, κυρίως μετά το τέλος των Ναπολεόντιων πολέμων. Παράγει ολοένα και λιγότερα έργα λόγω ηλικίας, αλλά και κρίσεων ρευματισμών. Σας δείχνω 3 από τα έργα που εκπώνησε στην Ελλάδα για να έχετε μια ιδέα του ζωγραφικού του ταλέντου. Όπως είπα στην αρχή της ομιλίας, το κυρίως ζωγραφικό του έργο χάθηκε στο ναυάγιο του Κάμπριαν το 1828. Στα γράμματά του ελπίζει σε νέες ανασκαφές και περιγράφει τοποθεσίες που θα ήθελε να ζωγραφίσει. Μένει κατάπληκτος όταν το 1819 ο Έλγιν προσπαθεί να λύσει το συμβόλαιο αποκλειστικότητας που έχουν συνάψει 20 χρόνια πριν, ενώ στην πραγματικότητα έχει σταματήσει να παράγει κάτι απτό για το αφεντικό του. Σας παραθέτω μερικά αποσπάσματα από τα γράμματα, στα οποία δηλώνει την συναισθηματική του κατάσταση. Ήταν να ξεκινήσω τις ανασκαφές στην Ολυμπία, αλλά ο κύριος Χέιζ σταμάτησε κάθε είδους επιχορήγηση. Χωρίς χρήματα, αναγκάστηκα να διακόψω τις ανασκαφές, τις οποίες όμως θα ξαναρχίσω όταν μπορέσω. Είμαι σε πολύ δύσκολη θέση. Αναγκάζομαι να δανείζομαι με τόκο 20%, το οποίο προκαλεί πολύ μεγάλες απώλειες. Δεν νομίζω να μπορώ να μείνω άλλο εδώ, για πολύ ακόμα. Είναι 2 χρόνια που δεν έχω λάβει γράμμα από κανέναν. Νομίζω τα γράμματα μου χάθηκαν. 2 χρόνια δεν μου έχετε γράψει. Ελπίζοντας ότι θα πάρω κάποια χρήματα, δανείστηκα από τον Κόκερελ 100 ισπανικά δολάρια. Μετά από πολλά γράμματα που έστειλα στην εξοχότητά σας, θεωρώ πως όλα έχουν χαθεί, γιατί δεν πήρα απάντηση σε κανένα από αυτά τα τελευταία 2,5 χρόνια. Με το να οργανώνω τη συλλογή και τις ανασκαφές, έχασα την ευκαιρία όλων των επιτροπών, για τις οποίες δεν είχα επαρκή χρόνο. Αρνήθηκα πολύ επωφελείς προσφορές και έχασα το δικαίωμα να διεκδικήσω μια μικρή σύνταξη ως ζωγράφος στην κοιλάδα του Ντέμονα, στο νότο της Σικελίας. Το τελευταίο γράμμα του Λουζιέρη γράφεται στις 19 Φεβρουαρίου 1801, 10 μέρες πριν το θάνατό του, σε ηλικία 67 ετών, την 1η Μαρτίου 1821, όπου και πάλι ζητά από τον Έλγιν το μισθό του. Ο Ρίτσαρντ Μόγκτον Μάιλνς περιγράφει γλαφυρά το θάνατό του. Ο Σινιόρ Λουζιέρη, ενεργός πράκτορας αυτής της δουλειάς, πέθανε από το σπάσιμο ενός αιμοφόρου αγγείου. Το συναίσθημα του λαού ξεσηκώθηκε τόσο πολύ εναντίον του, ώστε θεώρησαν αναγκαίο να αποκλείσουν το σπίτι του, τη νύχτα ιδιαίτερα, γιατί ο ίδιος έζησε αρκετά μόνος του. Την ημέρα του θανάτου του, η γειτονιά εξεπλάγει που δεν εμφανίστηκε. Παραβίασε την πόρτα και τον βρήκαν κάτω στο πάτωμα με αίματα γύρω του και μια τεράστια μαύρη γάτα να κάθεται στο στήθος του. Οι άνθρωποι μέχρι σήμερα πιστεύουν ότι ήταν το εκδικητικό πνεύμα, ο τιμωρός των εγκλημάτων του ή αλλιώς η μορφή που είχε περιβληθεί από τη δική του μαύρη ψυχή. Σύμφωνα με αυτή την τελευταία εκδοχή, το ζώο σκοτώθηκε ακαριέα. Ο Λουζιέρη θάβεται στη Μονή των Καπουτσίνων. Η Μονή καταστρέφεται κατά την Επανάσταση και όταν το 1867 πραγματοποιούνται ανασκαφές γύρω από το μνημείο του Λυσικράτη, ο τάφος του διαταράσσεται. Σήμερα, στον κήπο της Αγγλικανικής Εκκλησίας, σώζεται η μαρμάρινη πλάκα που τον κάλυπτε, η οποία μεταφέρθηκε εκεί από τους Άγγλους κατοίκους των Αθηνών. Κατά την εκτίμησή μου, είναι προφανές πως ο άνθρωπος που εμπνεύστηκε την επίσκεψη στην Αθήνα ήταν ο Λόρδος Έλγιν. Ο σχεδιασμός όμως και η υλοποίηση της συλλογής οφείλονται στο Χαντ και κυρίως στο Λουζιέρη. Κλείνοντας αυτή την πολύ προκαταρκτική παρουσίαση, από το βήμα αυτό θέλω να ευχαριστήσω τη Βρετανική Σχολή Αθηνών,
γιατί η έρευνα που ξεκίνησε με αφορμή τους 3 γεωμετρικούς τάφους του Φιλοπάπου με οδήγησε στα αρχεία Έλγιν, στη βιογραφία του Λουζιέρη και των ανασκαφών του. Άνοιξε νέους ορίζοντες για την αναζήτηση των 120 χαμένων αγγείων του στο Μουσείο του Λούβρου και έριξε λίγο παραπάνω φως στην ιστορία των πρώτων ανασκαφών της πόλεως των Αθηνών. Μέσα από την καρδιά μου εκφράζω ξανά τις πιο θερμές μου ευχαριστίες στην κυρία Κάθι Μόργαν που πίστεψε στη δουλειά αυτή, στο Ρόμπερτ Πιτ που με ενθάρρυνε τόσο πολύ, στην Τάνια Γερούση για όλη της τη συμπαράσταση. Ευχαριστώ την κυρία Μαρία Βλαζάκη για την κατεξαίρεση επιδημία, το Βρετανικό Μουσείο και τον Ιαν Τζέκινς για την απεριόριστη βοήθεια που μου προσέφεραν. Ευχαριστώ τον Ντάβρι Βίλιαμς γιατί που χάρη σε αυτόν έμαθα για τον Λουζιέρη, την Πέπη Λαζαρίδου για την παραχώρηση του υλικού των γεωμετρικών τάφων, τις κατευθύνσεις και την επιστημονική της βοήθεια, τους καθηγητές Πάνο Βαλαβάνη και Νότα Κούρου για τις συστατικές επιστολές τους. Ευχαριστώ την αρχαιολόγο Ήλια Νταϊφά για το PowerPoint και τη συνάδελφο Μαρία Ντούρου που στήριξε την υπηρεσία κατά τη διάρκεια της δίμηνης απουσίας μου στην Αγγλία. Τέλος, ευχαριστώ τον Λόρδο Έλγιν που μου εμπιστεύτηκε το αρχείο του και μου έδωσε πλήρη πρόσβαση σε αυτό. Αφιερώνω τη σημερινή διάλεξη στους συναδέλφους της Εφορίας Αρχαιοτήτων Αθηνών που μοχθούν καθημερινά για την προστασία των αρχαιοτήτων της Αθήνας. Σας ευχαριστώ για την ακρόαση.